είναι ένα special challenge βίντεο που θα χρησιμοποιήσω αυτό το καρπούζι. Από σήμερα ξεκινώ μια νέα σειρά από βίντεο, τα οποία τα ονομάζω YouTube Challenges. Ουσιαστικά θα κάνω αυτά που κάνουν διάσημοι YouTubers για να δω αν αυτά που κάνουν είναι αλήθεια. Στο σημερινό πρώτο YouTube Challenge θα προσπαθήσω να ανατινάξω ένα καρπούζι χρησιμοποιώντας πάρα πολλά λαστιχάκια. Για να δούμε αν θα πετύχει. Στο σημερινό challenge θα με βοηθήσει ο παπάς μου, ο Ντίνος Magic. Εκτός από το καρπούζι έχουμε πολλά λαστιχάκια. Λόγω ότι το καρπούζι πρέπει να είναι σε όρθια θέση, θα του κόψουμε το κάτω μέρος. Και ξεκινάμε, για να δούμε πόσα λαστιχάκια θα μας πάει. Πόσα λαστιχάκια να θέλει? Ένα. Ένα να σπάσει? Όχι, 1 κιλό ή 1 εκατομμύριο. Μισό κιλό, μισό γραμμάριο. Πόσα λαστιχάκια είναι το γραμμάριο? Πάλι δεν στείλεις. Γρήγορα. Λάζερα μου θέλει να πεις πώς έβαλα αυτός τώρα, περίπου. Πρέπει να βάλαμε γύρω στα 200. 200? Άρα έχουμε να βάλουμε κι άλλα. Είπαμε ότι θέλουμε να κάνουμε τα γιατί ακριβώς να... Να βάλουμε μία συμπά στο καρπούζι για να σπάσει. Όχι, για να δούμε αν θα σπάσει το καρπούζι. Πόσα περίπου θέλουμε να βάλαμε? 300. Γίνεται τίποτε? Όποτε φαίνεται. Όχι, θα βάλουμε κι άλλα. Πάμε. Πώς έβαλα με Λάζαρε μας τώρα δεις? Περίπου στα 400. 400 λαστιχούθηκια και ακόμα να σπάσει. Ω, πετσάκιζε μου κάτω. Εδώ με, είναι ώρα του. Έλα, μου βάλε μου. Τσάκρα. Τσακρίζει εδώ, έτοιμο. Εδώ τσάκρα. Τσάκιζε μου κάτω. Έλα, έτοιμος. Έλα, πάμε. Έλα. Κοντεύκουμε. Έμεινα. Πετάσουμε. Απ' όλο το σακούλι. Έλα, γρήγορα. Αναπάσα στιγμή θα τσακρίσει. Έλα κοντά. Αναπάσα στιγμή θα τσακρίσει. Ωπ, τσακρά. Έτσι, πάει. Πάμε. Έτοιμος. Έκαμε μπαμ και δεν το βάλα στη γουτιά. Έγιναμε μαύρο και γέρι Νικόλα. Λοιπόν, νομίζω, έλα. Νομίζω ήταν επιτυχημένο το challenge. Ήταν πάρα πολλά επιτυχημένο. Να το πω, θα την παγώσουμε και να την φάμε. Κόλλα το Λαζάρο. Yes.
αυτό το βίντεο και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe.